Μας δοκιμάζει, αγαπητοί μου, ο Θεός? Φαίνεται πως μας δοκιμάζει. Το περιστατικό της Χαναναίας εκείνης γυναίκας αυτό δείχνει. Αν προσέξουμε μάλιστα θα δούμε ότι δεν δοκιμάζει μόνον ο Χριστός την Χαναναία, αλλά και η Χαναναία δοκιμάζει τον Χριστόν. Αυτό κάνει εντύπωση. Έτσι υπάρχει μία, όπως θα δούμε στη συνέχεια, μία αλληλοδοκιμασία Θεού και ανθρώπου. Ο Χριστός δοκιμάζει την Χαναναία, η Χαναναία δοκιμάζει τον Χριστόν. Αν μπορέσουμε να βιώσουμε και τις δύο αυτές περιπτώσεις, το πως δηλαδή ο εις δοκιμάζει τον άλλον, ο Θεός τον άνθρωπο και ο άνθρωπος τον Θεό, τότε αγαπητοί μου σίγουρα κατόπιν μάλιστα και δοκιμής αυτό που λέμε, θα το δούμε στη συνέχεια, εκείνος θα είναι ο Θεός μας και ο Πατέρας μας και εμείς θα είμαστε τα πλάσματά Του και τα παιδιά Του. Η περίπτωση αυτής της γυναικός της Χαναναίας, που είναι το ειδωλολάτρης, δεν ανήκε εις τον λαό του Θεού, δεν είναι το Εβραία, είναι το έκτακτος. Καμία σχέση, όπως σας είπα, δεν είχε με το λαό του Θεού, όμως είχε θαυμασία ψυχή, κάτι που συναντούμε αρκετά συχνά στον λεγόμενον εθνικών κόσμων, στον κόσμο δηλαδή της ειδωλολατρίας, που αυτό βεβαίως υπάρχει δυνάμει της εικόνος του Θεού στον άνθρωπο, και ή το θαυμασία ψυχή, όπως σας είπα, μαζί με εκείνον τον εκατόνταρχο των Ρωμαίων, τον ειδωλολάτρη, που επίνεσε ο Κύριος όσο κανέναν άλλον εις τον λαό του Ισραήλ, κανέναν άλλον. Μάλιστα το ευεβαίωσε ο Κύριος, τέτοια πίστη είπε δια των εκατόνταρχων ούτε εις τον Ισραήλ ευρήκα. Κάτι παρόμοιο θα πει τώρα και δια την Χαναναίαν αυτήν γυναίκα. Και ενώ η γυναίκα αυτή κραυγάζει και παρακαλεί τον Κύριον για τη θεραπεία της θυγατρός της, εκείνος δείχνει ότι δεν την προσέχει, ότι δεν της δίνει σημασία. Γιατί? Λέγει ένας ερμηνευτής, η μεν βοά μεγάλα, τον ενδομηχούντα της καρδίας πόνων ενδεικνυμένη, αυτός δε σιγά παντελώς, αναμένων άπασαν φανερωθήνε την πίστην και ταπείνωσιν και σύνεσιν αυτής. Δηλαδή εκείνη φωνάζει και δείχνει με κάθε τρόπο τον ενδόμηχο πόνο της καρδιάς της, και εκείνος ο Ιησούς εντελώς σιγά δεν ομιλεί, γιατί περιμένει να φανεί ολόκληρη η πίστη αυτής της γυναικός και η ταπείνωσή της και η σύνεσή της. Γι' αυτό ακριβώς και σιωπούσε. Δηλαδή τι δοκιμάζει? Να έρθουν τα πράγματα στο επιθυμητόν εκείνο επίπεδο για να αποδειχθεί ποια ήταν αυτή η ωραία ψυχή της, και τη δοκιμάζει μόνο όχι δια της σιωπής του, όχι, αλλά και με λόγους υποτιμητικούς. Την ταπεινώνει όταν εκείνη λέγει δεν είναι σωστό να πάρει κανείς, όταν ο Κύριος είπε δεν είναι σωστό να πάρει κανείς το ψωμί των παιδιών, εννοούσε τους Ισραηλίτας, και να το ρίχνει στα σκυλάκια. Δηλαδή αυτό που λέει η λαϊκή παροιμία, όταν διψάει η αυλή σου μη χύνεις το νερό έξω.
Πώς λοιπόν εγώ τώρα θα σου δώσω εσένα θεραπεία, όταν περιμένουν τόσοι και τόσοι εις τον λαό του Ισραήλ? Ως να ήταν η θεραπεία που θα έδιδε κάποια δεξαμενή που θα στέρευε. Ως να ήταν. Δεν ήταν. Σας είπα, ήταν όλα αυτά μία δοκιμασία. Και εκείνη ευφιέστατα, εξυπνότατα λέγει: ναι Κύριε, εμείς το παραδέχομαι, είμαστε σκυλάκια έναντι του περιουσίου λαού σου, αλλά και τα σκυλάκια που μένουν στο σπίτι του αφεντικού, και αυτά μπορούν να τρώνε κάποια ψυχουλάκια από το τραπέζι των παιδιών που θα πέφτουν, όπως τρώνε και πέφτουν τα ψυχουλάκια χάμω. Τα σκυλάκια μπορούν και αυτά να τρώνε κάτι. Δηλαδή, δώσε μου το, αυτό που σου ζητώ, δώσε μου το, ψυχουλάκι είναι, δώσε μου το. Εκείνη όμως, σε αυτήν την υποτίμηση που της κάνει ο Κύριος και τη λέγει, γράφει εδώ σκυλάκια, όμως για να μην την πει σκύλα, είσαι σκυλή, σκυλάκι, μετριάζει, θα λέγαμε, των χαρακτηρισμών. Αλλού ο Απόστολος Παύλος αποκαλεί τους κακούς εργάτας κίνας, σκυλιά. Μετριάζει λοιπόν εδώ ο Κύριος. Εκείνη όμως, παρά την υποτίμηση που της κάνει, και σίγουρα δημοσία, δεν είναι κόσμος, ποτέ ο Κύριος δεν έμενε χωρίς να ακολουθεί κόσμος. Εκείνη αποδεικνύεται θαυμαστή, γεμάτη από ταπείνωση, γεμάτη από υπομονή, από αυτογνωσία και προπαντός από έκτακτον ευφυΐαν. Θαυμάζει κανείς την εξυπνάδα, μια εξυπνάδα όχι προπετής, μια εξυπνάδα, γιατί κάποτε όταν δείχνουμε την εξυπνάδα μας έχουμε προπέτεια και έχουμε και ανέδεια. Μια εξυπνάδα που βγαίνει μέσα από την ταπείνωση. Ναι, παραδέχομαι ότι είμαι σκυλάκι, αλλά και τα σκυλάκια τρώνε από το τραπέζι των παιδιών που πέφτουν τα ψυχουλάκια. Αυτό είναι ευφυΐα. Δηλαδή ας μου επιτραπεί η έκφραση, τον στριχμόχνει τον Κύριο. Δεν σας είπα προηγουμένως ότι εκείνος μεν δοκιμάζει εκείνη και εκείνη δοκιμάζει εκείνον? Τον στριμώχνει. Δηλαδή, τώρα τι έχεις να πεις? Εγώ κατέβηκα πολύ χαμηλά, εσύ τι έχεις να πεις? Και ο Θεός, που αγαπάει πολύ την ευφυΐα, γιατί μας έκανε ευφυείς εμάς τους ανθρώπους, αν τώρα εμείς κουτοφέρνουμε πολλές φορές, σε αυτό δεν φταίει ο Θεός, και που πλαισιώνεται από μια ταπείνωση και από μια πίστη και από μια αγάπη, δεν μπορεί πια να μην ενεργήσει. Ότι ο Θεός αγαπάει την ευφυΐα, όχι βεβαίως ότι ένας ο οποίος δεν έχει πολύ ευφυΐα ότι δεν θα σωθεί, όχι, αλλά ο Κύριος μας θέλει ευφυείς. Όταν κάποτε οι μαθητές του δεν μπόρεσαν κάτι να καταλάβουν και τους λέει ο Κύριος, ακμήν και εμείς ασύνετοι είστε, και εσείς λέγει είσαστε αργόστροφοι. Το ασύνετοι σε αυτή την περίπτωση αυτή την έννοια έχει, είσαστε αργόστροφοι, δεν καταλαβαίνετε. Ο Θεός λοιπόν μας δοκιμάζει, και η δοκιμασία του Θεού έχει μια μεγάλη και ανεξερεύνητη διαφοροποίηση. Άλλον τον δοκιμάζει έτσι, άλλον έτσι. Άλλοτε θέλει να μας δείξει ότι έχουμε σαθρότητα αρετής, άλλοτε θέλει να μας παιδαγωγήσει να γίνουμε ισχυρότεροι, άλλοτε θέλει να μας κάνει φανερούς εις τους άλλους, άλλοτε για να αποκαλύψει μια αρετή μας
και να μας αποδώσει τον έπαινο, και αυτά δημοσίως εννοείται, άλλοτε για να κρύψει μια αρετή μας ή την πνευματική μας ζωή, να μην τη βλέπουμε, για να μην υπερηφανευτούμε, και έτσι περνάμε περιπέτειες, δηλαδή μας ρίχνει σε ένα πέλαγος δοκιμασιών. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι τούτο ο Θεός δεν το κάνει κατάγνοια δική του, δεν αγνοεί, ούτε η δοκιμασία του έχει κάποιον καταστρεπτικών σκοπών, όχι, αλλά πάντοτε παιδαγωγικών, πάντα πνευματικών, πάντοτε υπάρχει κέρδος. Να αναφέρουμε μερικά γεωγραφικά παραδείγματα πως ο Θεός διαφοροποιεί την παιδαγωγία του, αλλά πάντως με αγάπη και προς βοήθεια του ανθρώπου, και αυτά τα κάποια λίγα, γάρα 2-3 θα σας πω, αυτά πάντοτε θα μας βοηθούν. Η πρώτη δοκιμασία στον άνθρωπο ήταν η απαγόρευση του καρπού, της βρώσεως, του καρπού της γνώσεως του καλού και του κακού. Δεν θα φάτε από το δένδρον αυτό. Ο χαρακτήρας αυτής της δοκιμασίας ήταν καθαρά παιδαγωγικός, για την οριμότητα των πρωτοπλάστων, διότι όταν υπήκουαν τότε θα περνούσαν στο χώρο της οριμότητος. Εάν δεν υπήκουαν τότε δεν θα είχαν οριμάσει. Και βλέπουμε ότι η αρετή της υπακοής και της πίστεως στο Θεό δεν είναι παρά στοιχεία της αρτιότητος και της οριμότητος της ανθρωπίνης προσωπικότητος. Γιατί δεν το κάνεις αυτό? Ο Θεός λέει όχι. Ο Θεός λέγει όχι. Τελείωσε, ο Θεός λέει όχι. Αυτό είναι οριμότητα. Ανοριμότης είναι όταν βιάζεται ο άνθρωπος να κάνει το δικό του το θέλημα. Και εμπροκειμένο τι είναι αρετή? Ερωτάει ο Άγιος Ιωάννης της κλίμακος, και απαντάει ο ίδιος: έργον προς Θεόν εν προαιρέσει. Είναι έργον το οποίο κάνει κανείς εκ προαιρέσεως, και το έργο αυτό είναι σύμφωνα με το Θεό, γιατί αποτείνεται στο Θεό. Αυτό λέγει είναι αρετή. Δηλαδή η αρετή κινείται μέσα στο χώρο της ελευθερίας. Δεν λέει εμπροαιρέσει, μέσα στο χώρο της ελευθερίας. Και συνεπώς η δοκιμασία αναδεικνύει την ελευθερία. Πολλοί νομίζουν ότι όταν μου πει ο Θεός ένα όχι, μου δεσμεύει την ελευθερία. Πόσο λανθασμένη και πλανεμένη αντίληψη. Αντίθετα, όταν εγώ συμφωνήσω, το κάνω με την καρδιά μου, άρα ελεύθερα, γιατί προσαρμόζω το δικό μου το θέλημα στο θέλημα το δικό του. Μετά, η πίστη του Νόε εδοκιμάστη, αγαπητοί, επί 120 χρόνια. Σε εκείνη τη διεφθαρμένη εποχή, και ο Νόε όχι μια μέρα και δυο και ένα χρόνο, επαναλαμβάνω 120 χρόνια. Ο Νόε άντεξε, γι' αυτό και σώθηκε. Του έλεγαν: τι είναι αυτό που κάνεις, Νόε? Μία κυβωτό. Γιατί ο Θεός θα κάνει κατακλυσμό και θα απολέσει πάντες, και μου είπε να κατασκευάσω αυτήν την κύβωτο για να σωθώ. Και έλεγαν ότι ο Νόε γέρασε και έχασε το μυαλό του, γιατί όταν έγινε ο κατακλυσμός, ο Νόε ήτο 600 ετών. Και τότε, μη σας παραξενεύει ο μεγάλος αριθμός ηλικίας, είναι άλλο κεφάλαιο αυτό, πραγματικά έτη, ηλιακά έτη, όχι σε ελληνιακά έτη, ηλιακά έτη.
και ξεκούτιανε ο Νόε. Ο Νόε είχε πίστη στο Θεό, το είπε ο Θεός, τελείωσε και σώθηκε. Έμεινε σε μία κυβωτό πολύ καιρό. Θα λέγε κάποιος ότι να, εδώ περιορίστηκε η ελευθερία του Νόε. Δεν περιορίστηκε, ήτανε, θα λέγαμε, το όργανο της σωτηρίας του. Εδώ πέρα είμαστε δεσμευμένοι εμείς που τώρα έξω βρέχει και χιονίζει και είμαστε με κλεισμένες πόρτες. Είμεθα φυλακισμένοι, είμεθα περιορισμένοι, η ελευθερία μας είναι δεσμευμένη ή ακριβώς προστατευόμεθα? Ακόμη ο Ισραήλ εδοκιμάστη εις την έρημον 40 ολόκληρα χρόνια και απεδείχθη δυστυχώς αδόκιμος. Λέει ο Θεός, είναι στον 80ο ψαλμόν, εδοκίμασα σε επί ύδατος αντιλογίας. Σε δοκίμασα, δηλαδή σε άφησα να διψάσεις λιγάκι και εσύ άρχισες να γογγίζεις και να αντιλέγεις, είδωρ αντιλογίας, και να αντιλέγεις εναντίον μου. Σ' άφησα λίγο να διψάσεις. Αλλά και στο θέμα της βρώσεως το ίδιο συνέβη. Ο λαός δεν θέλησε να μείνει στην μοναδικότητα του μάνα, αλλά θέλησε να γυρίσει στην Αίγυπτο για να τρώγει τα φαγητά που έτρωγε, τα ωραία ψάρια, τα σκόρδα και τα κρόμια, τα κρομίδια, και ονομάστηκε λαός επιθυμητής, δηλαδή αστόχησε στη δοκιμασία που του έκανε ο Θεός. Ο Σαούλ, ένα ακόμη παράδειγμα, τέταρτο, εξελέγει από τον ίδιο το Θεό πρώτος βασιλιάς των Εβραίων, και όμως απεδείχθηκε αυτός αδόκιμος σε ό,τι ο Θεός τον έθεσε σε δοκιμασία. Ακόμη ο Δαβίδ, αντίθετα από τον Σαούλ, τον οποίον απεδοκίμασε ο Θεός, γιατί δοκιμαστής ευρέθη όχι σωστός, παρότι ο Θεός τον υπέδειξε, τώρα υποδεικνύει και αναδεικνύει τον Δαβίδ, και λέγει ο Θεός ότι ο Δαβίδ ευρέθη κατά την καρδία του Θεού, έκανε το θέλημα του Θεού, εδοκιμάστη. Γι' αυτό λέγει στους ψαλμούς του ο Δαβίδ, προσέξτε τι λέγει, Κύριε εδοκίμασάς με και έγνωσμε, με δοκίμασες και με γνώρισες. Ο Θεός, αγαπητοί μου, ξέρει τα πάντα. Αυτό που λέμε μας δοκιμάζει ο Θεός είναι για να έχουμε εμείς συνείδηση της δοκιμασίας που μας κάνει ο Θεός, όχι ότι ο Θεός δεν ξέρει τι θα γινόταν, ποιο θα ήταν το αποτέλεσμα. Μήπως δεν ήξερε εκ των προτέρων προδημιουργίας ότι ο Αδάμ και η Εύα θα έπεφταν? Τα πάντα γνωρίζει. Πόσοι θα σωθούν, πόσο καθένας ενεργεί, τα πάντα γνωρίζει ο Θεός. Αλλά πρέπει εμείς να συνειδητοποιούμε αυτή τη δοκιμασία του Θεού. Και λέγει λοιπόν ο Δαβίδ, Κύριε δοκίμασάς με και έγνωσμε, με δοκίμασες και με γνώρισες. Σύ έγνος την καθέδρα μου και την έγερεσή μου. Σύ ξέρεις την καρέκλα που κάθομαι, και όταν σηκώνομαι από την καρέκλα με βλέπεις? Δηλαδή όταν πάω να καθίσω σε μια καρέκλα, το ξέρεις, αυτό το βλέπεις. Όταν σηκώνομαι από την καρέκλα με βλέπεις? Για να δείξει με αυτό το παράδειγμα ότι ο Θεός γνωρίζει το πιο απίθανο, την πιο απίθανη λεπτομέρεια της ζωής μας. Ο Ιωσήφ εδοκιμάστη με όλη εκείνη την ταλαιπωρία που υπέστη επί σειρά ετών. Δοκιμάστηκε η πίστη του στο Θεό, αλλά και η αγνότητά του, και νίκησε. Οι Απόστολοι εδοκιμάστησαν. Γράφει ο Απόστολος Παύλος, καθώς δε δοκιμάσμεθα υπό του Θεού, καθώς μας έχει δοκιμάσει ο Θεός. Ακούτε, μας έχει δοκιμάσει ο Θεός. Πιστευθείτε το Ευαγγέλιον, ούτω λαλούμεν, ούχος ανθρώπης αρέσκοντες, αλλά το Θεό
αυτοδοκιμάζονται τας καρδίας ημών, που δοκιμάζει τις καρδιές μας. Γενικώς, αγαπητοί μου, όλοι οι Άγιοι δοκιμάζονται. Γι' αυτό γράφει η Σοφία Σολομώντος ότι ως χρυσός εν χωνευτηρίο εδοκίμασεν αυτούς τους Αγίους. Δεν μπαίνεις ποτέ στη Βασιλεία του Θεού εάν δεν υποστείς αυτή τη δοκιμασία που θα σου κάνει ο Θεός. Έτσι ο Θεός δοκιμάζει την πίστη μας, δοκιμάζει την αγάπη μας, την υπομονή μας και κάθε μας αρετή. Για να το καταλάβετε, θα αναφερθώ σε μια πολύ χαρακτηριστική περίπτωση δοκιμασίας της πίστος αλλά και της αγάπης στο Θεό. Ακούστε τι λέει στο Δευτερονόμιο ο Θεός: εάν αναστεί εν σύ προφήτης ή ενυπνιεζόμενος το ενύπνιον και δώσει σημείον ητέρας. Αν λέει κάποιος δηλαδή στον ύπνο του δει όνειρο, κάποιος προφήτης, μάντης, μάγος, και σου το πει και σου δώσει μάλιστα και απόδειξη αυτού του ονείρου, σου δώσει σημείον ή τέρας. Τέρας θα πει μεγάλο σημείον, από τέρας τεράστιον, πολύ μεγάλο σημείο, μικρό ή μεγάλο σημείο, και έλθει το σημείον εις το τέρας, δηλαδή και πραγματοποιηθεί εκείνο το οποίο θα κάνει. Ο ελάλησε προσέ που σου είπε, ούκ ακούσεστε των λόγων του προφήτου εκείνου ή του ενυπνιαζομένου το ενύπνιον εκείνο, μην τον ακούσετε και θαύμα να κάνει, μην τον ακούσετε και θαύμα να κάνει. Όταν πάμε και λέμε, μα μου είπε ότι κάνω, μα και βγήκε αληθινό εκείνο και εκείνο, πήγα στην καφετζού, πήγα στο medium, βγήκε αληθινό. Μη λέει προσέξετε, ακούστε γιατί, ότι πειράζει Κύριος ο Θεός σου ημάς ιδένε, γιατί σε δοκιμάζει ο Θεός σου να γνωρίσει ή αγαπάτε τον Θεόν ημών εξ όλης της καρδίας ημών και εξ όλης της ψυχής ημών. Σου τα φέρνει έτσι να δει, τον αγαπάς τον Θεό, να πεις δεν πηγαίνω να πεθάνω με το πρόβλημά μου, με την αρρώστια μου, δεν πηγαίνω εκεί. Σου το κάνει ο Θεός για να σε δοκιμάσει. Είναι καταπληκτικό. Δευτερονόμιον 13 κεφάλαιων, η στίχη 2-4. Πόσοι χριστιανοί μας όμως δυστυχώς ξεπουλάνε τον Κύριον και χτυπάνε την πόρτα του διαβόλου για να πετύχουν κάτι. Γι' αυτό γράφει και ο Απόστολος Παύλος, δίγαρ και αιρέσεις εν ημιν είναι. Αιρέσεις εδώ όχι οι αιρέσεις αλλά οι διχοστασίες. Είναι οι δόκιμοι φανεροί γένονται εν ημιν, για να φανούν εκείνοι που είναι δοκιμασμένοι, να δοκιμαστεί η πίστη και η αγάπη του καθενός. Και συμβουλεύει μάλιστα στον Τιμόθεο ο Απόστολος Παύλος, σπούδασον σε αυτόν δόκιμον παραστήσε το Θεό, να είσαι δοκιμασμένος απέναντι του Θεού. Αλλά και ο Κύριος δοκιμάζεται από τον άνθρωπο, αγαπητοί μου. Η Χαναναία έθετε σε δοκιμασία την αγαθότητα του Χριστού αλλά και την μεσιανικότητα. Αφού τον απεκάλει Κύριε θα πει Θεέ, η Δαβίδ θα πει Μεσσία, όπως και εκείνος ο τυφλός στην Ιεριχώ, και προς εκείνη αυτό τον προσκυνούσε. Εάν ή το Μεσσίας μόνον των Ισραηλιτών ή το Μεσσίας και των εθνικών. Είσαι Μεσσίας και των εθνικών? Εάν είσαι λοιπόν, κάνε καλά την κόρη μου. Αυτή είναι η δοκιμασία που βάζει τον Κύριον η γυναίκα αυτή. Εκείνο δε το ευφυές, το έξυπνο, ότι και τα κοινάρια που σας είπα χορταίνουν από τα ψυχουλάκια της τραπέζης των ανθρώπων, των παιδιών, της οικογένειας, έθετε θέμα έστω και κάποιων δικαιωμάτων επί του εθνικού κόσμου ως απογόνων του Αδάμ και πλασμάτων του Θεού. Σαν έλεγε, δεν ανήκουμε στο λαό σου Κύριε, αλλά δεν είμαστε άνθρωποι. Αλλά δεν ήξερε για τον Αδάμ και την Εύα, αλλά δεν είμαστε παιδιά ενός ζεύγους των πρωτοπλάστων. Λοιπόν δεν θα μας κοιτάξεις και εμάς? Στρίμωγμα. Βλέπετε, δοκιμάζεται ο Κύριος.
Ο Θεός ακόμη δοκιμάζεται και στον Αβραάμ. Τόσο για τον Ισαάκ που πάει να τον σφάξει γιατί το είπε ο Θεός, αλλά και στις επαγγελίες των απογόνων του. Κυρίως 100 χρονών ο Αβραάμ, 90 η Σάρα. Θα κάνεις παιδί, θα κάνεις παιδί. Πότε, Κύριε? Όλη αυτή τη γη θα τη δώσω, λέγει, η κληρονομία στους απογόνους. Ποιος? Εγώ πεθαίνω άτεκνος, Κύριε, πεθαίνω άτεκνος. Βλέπετε λοιπόν εδώ ότι θέτει υποδοκιμασία ο Αβραάμ τώρα τον Κύριον, και τις υποσχέσεις του και την αγαθότητά του. Γι' αυτό όμως λέει και ο Κύριος, ο Απόστολος Παύλος το λέει γι' αυτό, πιστός ο Θεός. Το είπε ο Θεός είναι αξιόπιστος. Δοκιμαζόμενος είναι αξιόπιστος. Αλλά και ο ίδιος ο Θεός λέγει, οι πατέρες ημών, οι πατέρες σας, λέει στους ψαλμούς ο Δαβίδ, με δοκίμασαν και είδαν τα έργα μου. 40 χρόνια λέει στην έρημο κλπ. Εξάλλου η Ιδία, η Αγία Γραφή καλεί τούτο. Α Πέτρος, είναι από την Παλαιά Διαθήκη. Γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος. Λέμε το φαΐ είναι αρμυρό, έναν άλατο. Παίρνουμε ένα κουτάλι και δοκιμάζουμε. Ακούστε, παίρνουμε ένα κουτάλι και δοκιμάζουμε. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Γεύσαστε και είδετε. Δοκιμάστε τον Κύριον και θα δείτε ότι είναι αγαθός. Δοκιμάσατε τον. Θέσατε τον υποδοκιμασία τον Κύριον. Αγαπητοί, κανείς δεν εισέρχεται στην Βασιλεία του Θεού χωρίς να δοκιμαστεί. Γι' αυτό και ο Άγιος Ιάκωβος ο αδελφόθεος λέει, μακάριος ανήρ ως υπομένει πειρασμών, ότι δίκαιος δόκιμος γενόμενος λείψεται των στέφανων της ζωής. Και ακόμα μην ξεχνάμε ότι είναι στενή η πύλη και τεθλιμμένη η οδός, όπως μας είπε ο Κύριος, που οδηγεί στη ζωή. Αλλά στα έσχατα η δοκιμασία των ανθρώπων θα είναι πάρα πολύ μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη. Θα φανεί όμως ο Θεός πιστός, αξιόπιστος. Οι άνθρωποι όμως τι θα κάνουν? Θα πέφτουν. Γιατί? Λέει σε έναν είναι στην Αποκάλυψη, στο 3ο κεφάλαιο, είναι στην επιστολή του προς τον άγγελον της Φιλαδελφίας, λέει εκεί ότι ετήρησα στον λόγον της υπομονής μου, εγώ σε τηρήσω, εκ της ώρας του πειρασμού της μελούσης έρχεστε, επί της οικουμένης όλη τη γη, στην Ιφίλιον, πειράσε τους κατοικούντας επί της γης. Ποιος είναι αυτός ο πολύ πολύ μεγάλος πειρασμός? Ξέρετε ποιος είναι? Θα μείνεις πιστός στο θεανθρώπινο όνομα του Ιησού Χριστού? Θα μείνεις πιστός ότι ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού που έγινε άνθρωπος? Αυτός είναι ο μεγάλος πειρασμός. Παρατηρείτε ότι διαρκώς ο πειρασμός αυτός ρίχνει τους ανθρώπους, τους ρίχνει. Ο Θεός είναι αξιόπιστος, ο Χριστός είναι αξιόπιστος. Γι' αυτό λέει ο ίδιος ο Κύριος, λέγω ημίν ότι ποιήσει την εκδίκηση αυτών των πιστών ο Θεός, εντάχει πλην ο Υιός του ανθρώπου ελθόν, άρα ευρύσει την πίστην επί της γης. Από πλευράς μου εγώ θα ανταποκριθώ, λέει ο Χριστός, όταν θα έρθω όμως, γιατί σας είπα θα ξανάρθω. Όταν θα έρθω όμως, σας ερωτώ, θα βρω την πίστη πάνω στη γη? Και ποια θα είναι αυτή η πίστη? Το ότι είναι θεάνθρωπος ο Χριστός. Λοιπόν, χρειάζεται, τι χρειάζεται? Μεγάλη πίστη, σαν κι αυτή που επήρεσε ο Κύριος στη Χαναναία και στον εκατόνταρχο. Πίστης εις το θεανθρώπινο πρόσωπό του. Ιε Δαβίδ του είπε Κύριε, τον προσκυνά. Μεγάλη υπομονή για ό,τι θα επιφέρουν οι άνθρωποι κατά των πιστών. Μεγάλη υπομονή, ναι, μεγάλη υπομονή και μεγάλη αγάπη στον Ιησού Χριστόν, ό,τι και να συμβεί μας δοκιμάζει ο Κύριος. Προπαντός μεγάλη αγάπη στο θεανθρώπινο πρόσωπο του Ιησού Χριστού.